Θεού Χρυσάνθη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραβονηθήσετε ο Δούλου Θεού Γεώργιος, του Δούλου Θεού Χρυσάνθη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραβονήσετε ο Δούλου Θεού Γεώργιος, του Δούλου Θεού Χρυσάνθη, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραβονήσετε η Δούλου Θεού Χρυσάνθη, το Δούλου Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραβονήσετε η Δούλου Θεού Χρυσάνθη, το Δούλου Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραβονίζεται η Δούλου Θεού Χρυσάνθη, το Δούλου Θεού Γεώργιο, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αυτόσουν και νηδέσποτα ευλόγησαν το δακτυλοθέσιον του το ευλογίαν ουράνιον και άγγελος Κυρίου προπορευέστο έμπροσθεν αυτόν πάσα στα ημέρας της ζωής αυτών, ότι εσύ ευλογών τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών και στην δόξα να πέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ήκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μακάρι οι πάντες οι φοβούμενοι των Κύριων. Δόξα σοι ο Θεός. Υγιεινήσος άμπρος ευθυνούσα εν της κλήτης της οικίας σου και είδησιούς των ιών σου, ειρήνη επί των Ισραήλ. Θεός ημών δόξα σοι. Ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Άγιου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε υπέρ της ελέησον. άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε υπέρ του ελέησον. Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Νικολάου, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ των δουλών του Θεού Γεωργίου και Χρυσάνθου στον συναπτωμένα λησγάμ κοινωνίαν και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε υπέρ του ελέησον. ευλογηθήνε των γάμων τούτων ως τον κανά της Γαλιλαίας του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του δωρηθήνε αυτής ευτεκνίας απόλαυσιν και ακατάγνωστον διαγωγήν του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του ριστήνε αυτούς και ημάς από πάση θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβού σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη, της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, η πρέπει η πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ήκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. ο Θεός ο άχραντος και παστήσεως δημιουργός, ότι βλευράν του προπάτορος Αδάμ για τη συμφιλανθρωπία της γυναίκα μεταμορφώσας και ευλογήσας αυτούς και υπόν, αυξάνεστε και πληθύνεστε και κατακυρεύσατε της γης και αφωτέρους αυτούς εν μέλους αναδείξας για της ηλικίας, ένα και γάρτου του καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα και προσκοληθήσετε τη ιδία γυναική και έσονται οι δύο εις αρκαμίαν και ούς ο Θεός συνέδεξεν άνθρωπος μη χωριζέτο. Ο τον θεραποντάς σου Αβραάμ ευλογήσας και διανοίξας τη μήτρα Σάρας και πατέρα πλήθους εθνών ποιήσας. Ο τον Ισαάκ τη Ρεβέκα χαρισάμενος και τον τόκον αυτής ευλογήσας. Ο τον Ιακώβ τη Ραχήλ συνάψας και εξ αυτού τους 12 πατριάρχας αναδείξας. Ο τον Ιωσήφ και την ασυνεύθυνη δεύξας καρπών παιδοποιίας αυτής τον Εφραίμ και τον Μανασίν χαρισάμενος. Ο τον Ζαχαρίαν και την Ελισάβετ προσδεξάμενος και πρόδρομον των τόκων αυτών αναδείξας. Ο της ρίζης η εσέ, το κατασάρκα βλαστήσας την αϊπάρθενον και εξ αυτής αρκωθείς και τεχθείς η σωτηρία του γένους των ανθρώπων, ο δια την άφραστον σου δωρεάν και πολλήν αγαθότητα, παραγενόμενος εν Κανά της Γαλιλαίας και τον εκεί σε γάμον ευλογήσας, ή να φανερώσω ότι σον θέλημα εστίν, η ένομος η ζυγία και η εξ αυτής παιδοποιία, αυτός δέσποτα Πανάγιε, πρόσδεξε την δέησιν ημών των οικετών σου, ως εκείσε και εντάφτα παραγενόμενος θεία οράτος σε επιστασία, ευλόγησον των γάμων τούτων, και παράσχου της δούλης σου τούτης των Γεώργιων και